Τι είναι αυτό? Ξέρεις, σου έχει μιλήσει ποτέ κανείς για αυτό εδώ το πραγματικό διαμαντάκι από το φαρμακείο που κοστίζει 4 ευρώ? Πάμε να στα πω, γιατί αν δεν στα πω εγώ, ποιος θα σου τα πει? Αυτή εδώ η κρεμούλα είναι μία από τις πλέον αγαπημένες μου κρέμες. Ο λόγος είναι πάρα πολύ απλός. Είναι full σε σεντέλα ασιάτικα, ένα προϊόν που σίγουρα το έχεις ακούσει ότι περιλαμβάνεται σε πάρα πολλές καλλιτικές κρέμες, ειδικά κορεάτικες. Ο λόγος που γίνεται αυτό? Το πιο σπουδαίο πράγμα το οποίο κάνει είναι επούλωση τραυμάτων, σημάδια και ουλές. Η σαντέλα όμως ασιάτικα, αυτό εδώ το συστατικό, το βασικό για το οποίο μιλάμε, προέρχεται από ένα φυτό το οποίο λέγεται tiger grass, δηλαδή το γρασίδι της τίγρης. Όταν οι τίγρεις είναι γδαρμένες, χτυπημένες και πονάνε, πάνε και τρίβονται ακριβώς πάνω στο φυτό από το οποίο προέρχεται η σαντέλα ασιάτικα. Καταλαβαίνεις πόσο σημαντική είναι η δράση της με το παράδειγμα που σου έφερα. Τι άλλο όμως μπορείς να κάνεις και πώς αλλιώς μπορείς να τη χρησιμοποιήσεις για να την κάνεις ένα boost ομορφιάς πραγματικά? Ανοίγουμε την κρεμούλα και μπορείς να την προσθέσεις μέσα στην καθημερινή σου κρέμα. Βάζεις ένα μέρος από την μαντεκασόλ, αναμειγνύεις καλά, το απλώνεις στο πρόσωπό σου και πίστεψέ με, έχεις ένα εξαιρετικό boost ομορφιάς. Όταν τη βάζω στο πρόσωπό μου αναμειγμένη με την κρέμα μου, πραγματικά το πρόσωπό μου μπουστάρεται. Τελευταία χρήση που μπορείς να κάνεις είναι σε πολύ λεπτό στρωματάκι, σε καθαρό δέρμα, να την αφήσεις όλο το βράδυ. Θα δεις αποτελέσματα τα οποία δεν τα περιμένεις και σίγουρα θα δεις ένα πολύ καθαρό δέρμα. Κάπου εδώ, αν θέλεις να μοιράζεσαι μαζί μου όλα τα beauty secrets, τις μάσκες και οτιδήποτε κάνουμε παρέα προκειμένου να είμαστε πιο όμορφες και πιο λαμπερές, ακολούθησέ με. Να έχετε μια υπέροχη μέρα και πολλά φιλάκια.